Τι θα κάνουμε σήμερα? Και ραβιόλες, Μιχάλη μου. Σας καλωσορίζω αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα, όπως έχω πει και προηγουμένως, θα φτιάξουμε ραβιόλες. Την έκοψε για να φανεί από μέσα η γέμιση. Έτοιμη και την υπόλοιπη. Απλώς κομμένη με το κουτάλι. Τι φάνη, γεμάτη μέσα. Υγεία σας. Ούτε ανοίγουν. Λεπτό φύλλο. Τέλειες. Πολλά ωραίες, ναι. Με περιμένεις εμένα το πιάτο μου. Αλλά άρεσε μου πώς ανοίγεις το φύλλο. Με το μαζάζι έτσι ωραία. Τα υλικά μας είναι απλά. Είναι το αλεύρι μου το χωριάτικο 2 φλιτζάνια, 300 γραμμάρια. Είναι το σκληρό, το ζυμωτό που κάνουμε ψωμιά. Μόνο χωριάτικο βάζω. Το ελαφρά κυτρινοπό. Ναι, το κουταλάκι που έχει μέσα είναι αλάτι, 3 γραμμάρια, μισό κουταλάκι. Εδώ είναι ένα όριμο χαλούμι τριμμένο, 250 γραμμάρια. Έχω το δυόσμο, 3 κουταλιές ξηρός δυόσμος τριμμένος. 2, συγγνώμη. 2, μπορείς να βάλεις και 3 όμως, Μιχάλη μου. 2 κουταλιές δυόσμος ξηρός και τριμμένος. Μπορούμε να βάλουμε και φρέσκο. Επειδή δεν είμαι στο χωριό σήμερα, θα χρησιμοποιήσω τον ξηρό δυόσμο και τούτος δικός μου, είναι από αυτό που αποξεραίνω. Τα 3 αυγουλάκια. Με 3 αυγά. Με 3 αυγά. Το έξτρα το αλευράκι μου που θα χρειαστώ για το άνοιγμα το φύλλο, γιατί θα τα ανοίξω στο φιέρι, φίλες μου, το φύλλο. Και θα δείξεις και πώς ανοίγουν έτσι ωραίο φύλλο. Ναι, με μάγευε πάντα να ανοίγω φύλλο και να το δείτε και εσείς πώς το φτιάχνω. Είναι ωραία εμπειρία πάντως. Εδώ έχω 200 ml νερό χλιαρό. Είναι ένα ποτήρι. Όσον πάρει. Όσον πάρει, βέβαια. Εδώ είναι τα εργαλεία μας. Έχουμε Ναι, έχουμε αρκετά και για τις εγγονές. Περιμένεις ότι θα προλάβουν. Δεν ξέρω, θα έρθουν το απόγευμα, τα έχω έτοιμα. Αν έρθουν, Μιχάλη, θα τους δώσω. Τι να κάνουμε, όσες είναι γιαγιάδες. Καταλαβαίνουν. Εδώ και στις μια και εδώ και στις άλλες γίνεται. Μα και ωραίο να συνεργάζονται όλα τα μωρά και να δημιουργούν. Η σαΐτα σου. Το μαρζάκι, όπως το λένε, πλάστη. Η σαΐτα, η πεθερά μου τη λέει σαΐτα, που θα ανοίξω τα φύλλα. Έτσι για τον Μιχάλη, πάει πίσω ο Μιχάλης, με φάση. Επίσης, η λεκανίτσα μας που θα χρησιμοποιήσουμε, την πετσέτα μας και έναν σακουλάκι με τζίπου πάνω που θα το κλείσουμε, που θα κάνουμε το ζυμαράκι μας. Φίλες μου, τούτες είναι οι ραβιόλες που έκανα πριν λίγες μέρες. Εξαιρετικές. Έχουμε φάει από αυτές. Είναι υπέροχες. Ούτε ανοίγουν ούτε τίποτα. Είναι φανταστικές. Είναι συνταγή που την έφτιαχνα και φτιάχνω την που χρόνια. Φίλες και φίλοι μου, θέλω να σας τονίσω ότι το χαλούμι είναι όριμο. Παντού το βρίσκεται. Έχει η συσκευασία, γράφει πάνω όριμο χαλούμι. Τρίβεται πιο εύκολα, τραβά και περισσότερα αυγά και η γέμισή μας γίνεται ωραία φράτη. Είναι τύχε να τρώτε ραβιόλες και μέσα να είναι σφιχτό, να είναι μια μπάλα, ενώ αυτές γίνονται πάρα πολύ ωραία. Εγώ έτσι τις κάνω. Μπορεί να πιάσετε και φρέσκο, αλλά νομίζω θα έχετε τα ίδια αποτελέσματα με το όριμο χαλούμι. Το ίδιο κάνουμε και στις φλαούνες. Στα πουρέκια του χαλουμιού έχω άλλη συνταγή πουρέκια του χαλουμιού που πάλι προτιμώ να είναι όριμο και είναι η ίδια γέμιση που γίνεται στις ραβιόλες, γίνεται και στα πουρέκια του χαλουμιού. Και πάμε με την εκτέλεση. Φίλες μου, θα βάλω το αλευράκι μου μαζί με το αλατάκι. Θα τα ανακατέψεις να πάει το αλάτι παντού. Βέβαια. Να ρίχνω λίγο το νερό. Θα το ρίξω όλο, φίλες μου. Λίγο λοιπόν το νεράκι. Μυρίζει το αλεύρι. Έχει μια ωραία μυρωδιά. Το βάλεις όλο. Νομίζω να το πάρει. Πείτε τώρα. Επειδή, φίλες μου, κάνω τις τακτικά. Έτσι. Τα έχεις μετρημένα τα υλικά. Ακριβώς. Και έτσι πήρε όλο το νεράκι. Να βάλεις λίγο αλευράκι στα χέρια σου μόνο. Ναι, για να το ξεκολλήσω. Πρέπει να γίνει μια ζύμη. Όχι πολύ μαλακή, γιατί να την ανοίξουμε και σε φύλλο. Κάνω μικρή δόση, φίλες μου. Διότι το ψυγείο είναι γεμάτο. Ψυχοπλακωθήκετε.
κάνετε μια δόση ραβιόλες. ή μπουρέκια του χαλουμπιού. Ωραίο ζυμαράκι πάντως. Σε μόνο το φίλες μου καλά. Δεν θέλουμε να κολλά στα χέρια μας. Και θα το αφήσω 1 ώρα, 2 ώρες Να ξεκουραστεί. να ξεκουραστεί. Δεν παθαίνει τίποτα. Ενώ ξεκουράζεται να κάνει τη γέμιση. Όχι, Ή Μιχάλη μου, τη γέμιση θα την κάνουμε πριν να ανοίξω τα φύλλα. Δεν υπάρχει Μάλιστα. λόγος. Θα βράσουμε το κοτόπουλο μας και μέσα στο ζουμί με κοτόπουλο Θα ψήσουμε και θα ραβιόλες ψήσω να φάμε. τις ραβιόλες μου. Ωραίο ζυμαράκι πάντως, δεν είναι ωραίο. Έτσι με τις ροφιές, αν θέλει και ο κανενού. Είσαι εξασφυμένη. Όχι, Μιχάλη μου. Δεν θέλουμε κανέναν ούτε να Ναι, μαλώσουμε. δεν μας Είμαστε αρέσουν. μια χαρά. Δεν μας αρέσουν οι παρεξηγήσεις, δεν μας αρέσουν οι καυγάδες. Ακριβώς. Εμείς είμαστε Το ίδιο υπέρμαχοι συγγνώμη. των καλών σχέσεων. Ζυμώνουμε το καλά. Και πάει στο σακουλάκι σου. Μπορεί να το ζυμώσουν, Μιχάλη μου, και στο μίξερ τους. Αν Να είναι βάλεις μεγάλη το ποσότητα. κάλτσο. Μα και λίγο πάλι ζυμώνεται. Αλλά εμένα, επειδή μου αρέσει η διαδικασία, προτιμώ Στο χέρι. στο χέρι. Κάμνεις τη γυμναστική σου. Ναι. Εντάξει. Ναι. Βέβαια τα βολικά εγώ τον δώσα πουλάκια. Μπαίνει εδώ. Και θα αφήνουμε το να σκεπάσεις. ξεκουραστεί και να ξεκουραστούμε και εμείς. Ωραία. Αυτό ήταν, φίλες μου. Και περιμένουμε τις εγκονές αν έρθουν, διαφορετικά θα τα φτιάξουμε μόνοι μας. Βράζουμε το χωριάτικο μας κοτόπουλο για να κάνουμε τις ραβιολίτσες μας. Μιχάλη μου, έτοιμο και το ριζόγαλο. Θα έρθουν οι εγκονές να το απολαύσουν με την κανελίτσα του. Ξέρεις ότι τους αρέσει. Πάρα πολύ. Φίλες μου, το έχω σε συνταγή. Αναζητήστε το. Ριζόγαλο από την Ελίζα και θα εντυπωσιαστείτε. Δεν θα σχίσει και 2-3 μέρες να είναι στο ψυγείο θα είναι το ίδιο. Λοιπόν, συνεχίζουμε, Λίζα. Συνεχίζουμε. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Έχει ξεκουραστεί. Ναι. Τώρα, Μαριλίζα, να κάνουμε τη γέμιση. Ήρθαν και οι εγγονές, οι δύο, Έλα. η Μαριλίζα με την Νικόλ. Τι θα βάλουμε μέσα στη γέμιση? Πέ μας. Τι είναι. Όχι, ραβιόλες που να κάνουμε. Θα βάλουμε το δυόσμο μας. Στο τριμμένο χαλούμι. Χαλούμι. Θέλει δυόσμο. Έχεις προσθέσει τη μία κουταλιά δυόσμων. Ή να το βάλεις όλο. Να μπει όλο. Α, το βάλεις Θέλουμε όλο. ένα άρωμα. Θέλουμε ένα αρώματα. Μυρίζει ο δυόσμος. Βέβαια. Ανακατεύεις. Μαριλίζα τρώει τις ραβιόλες. Και τα μακαρόνια της γιαγιάς. Τα μακαρόνια της γιαγιάς να δεις. Και η Νικόλ. Τώρα έναν τα αυγά. Ναι. Τα σπάζουμε όπως πάντα, έναν. Πάει και το δεύτερο. Πάει και το τρίτο. Σπάζουμε τα ένα, Μαριλίζα. Από 10-10. 10-10 εσύ. Μπράβο. Αστιούθκια. 10-10. Άντε ρε Μαριλίζα, κάνει αστιούθκια. Έβαλα 10-10. Και χτυπούμε τα αυγά τώρα. Ναι, χτυπούμε το. Έτσι καλά. Εντάξει. Απλώς. Και να το ρίξω λίγο φίλες μου. Α, για να δεις πόσο είναι να πάρει. Ναι, δεν το θέλω πολύ χαμνουλό. Είναι γέμιση τώρα. Η γέμιση. Εστέχνω αρκετά το χαλούμι μου. Έλα, γύρισε πως τη γεια σου να Έλα, θέλετε να μάθετε. έλα. Εγύραμε και τα 3 τα Α, αυγά. τα έβαλες βλέπω όλα. Ναι. Τα πήρε, όπως και την πήρε. προηγούμενη φορά. Ναι. 3 μέτρια αυγά λοιπόν, σε 250 γραμμάρια όριμο τριμμένο χαλούμι. Ναι. Αν ήταν φρέσκο δεν θα τα έπαιρνε. Όχι, θα τα παίρνε, διότι να έχει και την υγρασία του το χαλούμι, είναι έτσι Μαριλίζα. Και θα έπαιρνε τόσα. Το αυγό βοηθά να γίνει πιο αφράτη η γέμιση μας. Και πιο ωραία. Και πιο ωραία, όπως κάνουμε, έχω πει και προηγουμένως, στις φλαούνες, στα πουρέκια του χαλουμιού. Ναι, αγάπη μου, πέ μου, να ξέρεις. Πέ μου. Α, η Μαριλίζα, επειδή της αρέσουν οι σοκολάτες, Ναι. λέει μου μέσα μπορούμε να βάλουμε και καμιά σοκολατίτσα. Όχι, δεν μπορούμε να τα αναβάλουμε. Μαριλίζα μου, πες τούτα, γίνεται να βάλουμε σοκολάτα. Έβαλαμε μέσα στα κύφυλλα. Ναι ρε, που πήρετε κύφυλλα Και είχαμε μέσα σοκολατίτσες. και ετοιμάσαμε το βίντεο, ακόμα δεν το δημοσιεύσαμε.
Νομίζω είναι καλή Μιχάλη μου. Δεν θέλω να τρέχει. Να κόψω το σκύλο. Και γίνεται ωραία που μέσα η γέμιση. Τελειώσαμε με την γέμιση μας. Το κουταλάκι μπορώ να χρησιμοποιήσω. Μαριλίζα μου κάνεις το λίγο. Τι την αλεπού. Την αλεπού. Α, κρατεί το... Να μου δω και το... Δώσ' μου το Μαριλίζα μου και να ανοίξουμε φύλλα. Η Μαριλίζα μας το διένωσε να βλέψουμε σήμερα. Σιγά πίσω, όχι να ρίψεις τίποτε. Εντάξει να κάνουμε τις ραβιόλες. Πάμε καλά σήμερα. Μαριλίζα, ένα παιχνίδι. Πάμε. Η Νικόλ Εφρόνιμη. Και η Μαριλίζα Εφρόνιμη. Απλώς Η κάνει. Μαριλίζα κάνει μας την αλεμπού. Ξέρω. Έλα τα φύγουμε τούτα. Τώρα πόσα φύλλα θα ανοίξεις? Θα ανοίξουμε 2 φύλλα προς το παρόν. 10. Λοιπόν να τα αφήσω μέσα. Να στεφνώνει. Ναι. Α, τώρα θα δούμε και πώς ανοίγεις μεγάλα φύλλα. Ναι. Αλευρώνουμε το καλά. Έτσι Νικόλ μου. Α, ένα μου ρίψεις το τούτο Μαριλίζα μου. Πρέπει να αλευρωθεί καλά Μιχάλη μου. Το πω πως μπορώ να κάνουμε το... Αλευρώνουμε φίλες μου καλά και ανοίγουμε το. Για να δούμε. Είπες μου ότι κάνεις πολύ μεγάλα φύλλα και θα μας το δείξεις σήμερα. Έτσι στρογγυλεμένο. Εμποδίζεις η γέμιση ποντζάμε. Να τη φύγουμε. Έλα, προς το παρόν για να μην έχω κανένα πρόβλημα. Είμαι πολύ περίεργο να δω πώς ανοίγεις Πώς ανοίγω το τα φύλλο. μεγάλα φύλλα. Πρέπει να είναι αλευρωμένη η επιφανία μας. Διούμε γύρω Μιχάλη. Και μπροστά. Έτσι, ποδά Μιχάλη. Πάντα πιάνουμε το από την αριστερή πλευρά. Βλέπεις, κάθε φορά πιάνουμε το έτσι και πάμε γύρω. Πιάνουμε το πλάι. Έτσι. Έτσι. Και φέρνουμε το μπροστά. Α, οπότε τώρα έμπιανες που το ίδιο σημείο που πιάσεις προηγουμένως. Όχι. Γι' αυτό. Ακριβώς. Εδώ. Μάλιστα. Πλάι. Πάλι υπογωνία. Πλάι. Πάμε έτσι. Μάλιστα. Έτσι, τα σέρκα μου Ναι. δαμέ, έτσι δαμέ, Ναι, ναι, ναι. έτσι και φέρνω τον μπροστά. Μπράβο. Ουσιαστικά περιστρέφεις την πίτα. Α, μπράβο, έτσι, ακριβώς, αλεύρι. Πιάνουμε το έτσι. Ύστερα να πιούμε τούτο, Μάλιστα, τούτο πάμε μάλιστα, γύρω. μάλιστα. Αρχίζουμε Κατάλαβα το πλάι, τώρα. Μιχάλη, έτω, Κατάλαβα τώρα. έτω, Εντάξει. πάμε, πάμε. Τα σέρκα μου είναι δίπλα, Ναι. έτσι, δαμέ, έτω. Πάμε, φέρνουμε τον μπροστά μας. Να το, τσανί, Και συνεχίζει. μεγαλώνει. Και μεγαλώνει όσο το θέλουμε. Πλάι, να με. Δίνουμε του μια σπροξιά, έτσι, και παίρνουμε το με το μαρζάκι μας. Και ξαναφέρνουμε το, να με. Έτω, τώρα, να με. Ναι, ναι, ναι. Πάμε. Να το, βλέπετε το Μαριλίζα, έτω. Και φέρνω το μπροστά μου. Έτω, τσανί. Εγώ προτιμούσα να μένει. Ποιο? Είδες τον λεπτό που έγινε Μαριλίζα μου. Και στρογγυλό. Να. Εδώ Μιχάλη. Βασικά δούμε του γυρό. Ναι, ρε, κατάλαβα. Να, εδώ. Κατάλαβα κύριε. Για να καταλάβουν και οι κοπέλες. Εδώ Μιχάλη μου. Εγώ κατάλαβα μόνο. Καταλάβεις Μαριλίζα μου. Τι θέλει πιπί. Και φέρνω το μπροστά μου ανημένο. Βλέπεις το Μιχάλη. Ναι. Και έτσι κάνεις πολλά μεγάλη πίτα. Ναι. Και να συνεχίσεις κι άλλο, να το μεγαλώσεις κι άλλο. Ναι, ναι, ένα λεπτούδι. Θέλω να το κάνω μεγάλο. Εδώ. Λιγούμε τούτο, το γυρό του και πάμε. Είναι πολύ εύκολο. Εδώ. Πολλά δύσκολο. Καθόλου Μαριλίζα είναι δύσκολο. Εδώ Μιχάλη, δε. Αν και τέτοιο Δε. Ναι. Δε τι ωραίο φύλλο. Θέλουμε το λεπτό φύλλο. Μπορούμε φίλες μου και φίλοι μου να το ανοίξουμε και με τη μηχανή. Ναι. Αλλά εμένα μου Α, με αρέσει. τη μηχανή θα κάνεις έτσι φύλλο, στρογγυλό, δεν μπορείς. Όχι, θα κάνουμε μακρουλά Μιχάλη. Θα βγουν μακρουλά και θα βγουν διαφορετικά. Μάλιστα. Και θα αρχίσεις που το 1, 2 και θα πάει μέχρι το 5, 6. Η κάθε μηχανή, εγώ έχω 2 μηχανές, η κάθε μια είναι διαφορετική. Εντάξει. Άρα το λεψινίσκεις με τη μηχανή. Ναι.
Το περνάς ξανά και Εδώ ξανά. φίλες μου, πιάνουμε στο αριστερό μας το χέρι. Εδώ στο αριστερό μας το χέρι, το πιάνουμε. Και πάμε έτσι. Έτσι που το κάνουν και έτσι, εγώ δεν γυρίζω πάνω. Προτιμώ έτσι. Έτσι. Και ανοίγω τον μπροστά μου. Μα το σανίδι σου σου αφήνει πολλά περιθώρια για πιο μεγάλο φύλλο. Εντάξει, εγώ θα τα ανοίξω, μα το θέλω και πιο μεγάλο. Δεν θέλω να τα ανοίξω και πιο μεγάλο. Γι' αυτό είναι πιάσα το σανίδι. Είναι αρκετό για να ανοίξω και το άλλο. Το μανίλιζα μου. Δεν τι ωραίο, Μιχάλη μου. Ωραίο. Ναι. Αλευρώνουμε το καλά. Άντε πάλι. Πόσες ώρες να βάλει και να αλευρώμε? Έτσι πρέπει να αλευρωθεί. Δεν μπορεί. Ρούχον τίποτε σε διπλώνεις το. Και θα μπει στο πλάι. Το πρωί. Να μείνει εδώ, Να μείνει εδώ. να κάνεις το άλλο μέχρι να... Πάμε στο άλλο. Θα κάνουμε κι άλλο. Ναι. Άλλο ένα. Ακόμα ένα μανίλιζα πάμε. Αλευρώνουμε τα καλά, φίλες μου. Η τέχνη έτσι το αλευρώμε να μην κολλήσει πάνω στο ξύλο μας. Θέλει καμιά να ανοίξει. Ύστερα πάνε να κόψουν τις ραφιολούες με τα εργαλεία. Ωραία. Δείτε ωραίο στρογγυλό. Δείτε ωραίο μαλλί, Μιχάλη. Πετά μόνο του το ζυμάρι. Πετά μαλλίλιζα μόνο του. Πετούν τα ζυμάρκα. Πετά. Κύριε λέει σου. Κόλλησε λίγο. Κόλλησε, κοίτα, κόλλησε. Το μαλλιό και να αρχίζω να το ανοίγω. Κάνουμε και έτσι πιτούλα περίπου τόση. Τόση. Ήδη είναι στρογγυλό. Και θα ακόμα γυρώ. Κάνουμε τα μέρα, βρώνουμε όμως. Δαμε, έχουμε πρόβλημα. Κάνουμε, Μιχάλη μου, δαμε, πλάι. Και πάμε. Και φέρνουμε τον μπροστά μας. Μάλιστα. Πλάι. Που το πλευρό. Με το πάει. Διούμε γύρω-γύρω δηλαδή. Ναι. Μπροστά μας. Εδώ, Μιχάλη μου, πάει. Έρχεται μπροστά. Δεν την λέω. Πρέπει να το κάνουμε το ίδιο με το άλλο, Μιχάλη μου. Ναι. Αυτή για να καλύψει, γιατί στο ένα θα βάλεις τη γέμιση και θα το καλύψεις από πάνω με το άλλο φύλλο. Θα το αφήσουμε τούτο Για βάση. για βάση, να μην θέλω διπλώσα με το άλλο. Χωρίζουμε τη ζύμη μας σε δύο ίσα. Ωραία, μέτρα τη διάμετρο να δούμε. 45. 45 πόντους. Ναι. Περίπου 45 πόντους διάμετρο. Το λεπτό είναι πολλά λεπτού, είναι ούτε μισό μιλίμετρο. Το μαλλίζει. Τώρα, Άρα αρχίζεις εξωτερικά, σημαδεύει τώρα για να δει πού θα βάλει γέμιση. θέλεις να καταλάβετε. Ναι, αφήνει σημάδια, βλέπω. Τώρα να βάλουμε στο Α, μπράβο, μες στη μέση το 2. Ακριβώς, 16. Δηλαδή, είπαμε 26 και 16. Α, 42. 42. Να πέσει πάνω σου. 10, 12. 6. 60. 60. 61. Μα να μείνουν και κομματούθια από εκεί πονάνε. Ναι, και να ξανακάμεις ακόμα μερικές. Ναι. Και τώρα βάζουμε ένα κουταλάκι γέμιση στην καθεμιά, μισό. Ναι, θέλει διότι μικρά κυκλάκια είναι μεγάλα. Τρώεις τις ραβιόλες Μαριλίτσα, αρέσκουν σου, έφαγες καμιά φορά. Έφα πάρα πολύ φορά και άρεσε. Α, τσ' άρεσε σου, και επειδή και εγώ τρώω τις αρέσκουν μου. Μια χαρά, πάρ' το χεράκι σου, το είπε ήταν κοντά τούτο. Πάρ' το χεράκι σου ξανά και μέσα που του σου είπα. Βάστε με το έτσι, θα έλα με κολπίσω. Νικόλ, πιάνω μου το μαρζάκι μου πάλι. Τούτη μια βλέπω ότι με το μάτι μου το μισό μποδά και πιάσε το μαρζάκι. Είπεν της η άλλη πιο μεγάλη. Α, πόσα μαζάκια. Πολλά μαρζάκια. Α, πάμε να τα συσκεπάσουμε τώρα. Χάτς. Ρίτσια, φρόνημα. Καλά σε λέω. Κολ, Νικόλ. Μιχάλη, πιάνεις το φύλλο. Ναι, πιάνωσε. Σκεπάζεις τα όλα. Ναι. Να το φυλάκι, είδες που δεν σε σκεπάσαμε. Να μην κρυώνουν. Α, Και μετά πιτονίστες. τώρα να Τώρα δεις. να δείτε τώρα.
Είδες είναι Και να ωραία. έρθετε να βοηθήσετε κι εσείς. Είδες είναι ωραία, κάτσε Μιχαλή. Ναι, ήταν και λίγο πιο μεγάλο. Δεν πειράζει, θέλουμε το πιο μεγάλο να κάτσει καλά. Να μην είναι πιο μικρό. Ωραία, Δεν πειράζει. αρχίζουμε. Ναι, τις πιάνεις. Ετοίμασε. Θα αρχίσω με σειρά. Θα Με τη πιάνουμε σειρά. έτσι και θα πηγαίνουμε. Έλα. Άφηστη. Βάρ' το στο κέντρο όμως να πιάνει έτσι. Μπράβο Νικόλ. Σπρώξε το. Μπράβο Με όλες σου Νικόλ. τη δύναμη. Μπράβο Νικόλ με έτσι. Κάμε το έτσι γύριστο κιόλας. Γυρίζουμε το και έτσι. Και φύγε. Νάτι. Τώρα φτιάχνω. Άντε μείνε βάρτη. Με το ένα σου το χεράκι να μην τα τσαλακώνουμε. Και βάλε την εκεί. Άντε Νικόλ μου μπράβο. Μπράβο Νικόλ. Τσιλά το καλά Νικόλ. Σπρώξε το κάτω. Μπράβο ρε Νικόλ. Κάμε το και έτσι λίγο. Όχι, με βιάζεσαι. Έτσι. Μπράβο. Είναι κυρία Βία. Δεν θα μας τα πιάσει κανένας, εσείς θα τα κάνετε. Να σου πω. Άφησε τη Μαριλίζα και καταφέρνει τα. Είναι μεγάλες, ξέρουσι. Το μια χαρά την έκαμε. Εύκαλε την. Μπράβο Μαριλίζα. Όχι, είπαμε σειρά. Σειρά και σιγά σιγά να βγαίνω, να το μαζεύουμε τούτο για να μην στεκνώσει. Με ένα χέρι δεν μπορείς να ελέγχεις την Μπράβο κατάσταση. Νικόλ. Με ένα χέρι δεν ελέγχουμε κατάσταση. Μπράβο Νικόλ. Η Νικόλ Έμεινε έφυγε. μια δάμε πίσω. Τούτη δάμε. Ποιος είναι να την κόψει τούτη. Νικόλ. Μπράβο Νικόλ. Μου Μπράβο, καταφέρνεις τα πολλά καλά ρε Νικόλ. Μπράβο ρε. Έλα Νικόλ μου κόψει την που έμεινε πίσω. Μπράβο ρε Νικόλ. Έλα, περιμένω σε δαμέ. Βάλ' τη δύναμη σου έτσι όλοι. Έλα κόρη. Βάλε πολύ δύναμη. Μπράβο Νικόλ. Άντε, Μιχάλη, ποιος- πιάνε μάτια τις τρεις που κάνουμε και τρεις. Έλα. Να μας πιέσει τις τρεις. Εγώ να θέλω να το βγάλω. Έκοψες το Μαριλίζα. Τέλειωσε. Κόψες το εσύ. Νικόλ, περίμενα να μας Μπράβο πάρεις και Νικόλ. τρίτα. Δύναμη. Εσύ σε μένα. Την κουτάλα. Ναι, διότι κρατήσει την κουτάλα. Εγώ εύκολα την πάω. Εσύ. Καλές τι. Στρίψε Εύκαλε την τη Μαριλίζα και η Νικόλ εύκαλε την. Μπράβο. Καθάριζε τελείω Νικόλ μου να μην Μπράβο, μιλήσει. μπράβο, μια χαρά, μια χαρά. Πολλά ωραία. Μπράβο, ρε, Ξέρετε, Νικόλ. έχουμε να μην. Παίρνει το με το κουτάλι του, δεν τι, Μιχαλή. Α, εντάξει. Κουταλιάζεται στο. Εντάξει. Τούτη παίρνει το κουτάλι του. Και ευκολία. Να με τις πιάνω και να πληρώνουμε. Μακριά σου ρε Νικόλ και δυσκολεύκεσαι και πρέπει να σου φέρει Έλα κοντά. κοντά σου, έχεις κοντά σου. Κάμε τις κοντινές σου. Νικόλ μου, τις κοντινές σου. Κάμε εκείνες που είναι κοντά σου Νικόλ που θα με μπροστά σου. Τούτες δαμέ. Τη ζύμη να τη φεύγουμε γρήγορα, να μην μείνεις και να σταθμώνει. Μια άλλη πάει με το κουτάλι μια. Μπράβο ρε Νικόλ ρε. Αν ήταν Τζιλίζα. Ναι, Τζιλίζα περνούν τις πολλά. Άτι. Έχουμε, μπορούμε να κάνουμε με την κουτάλα. Τσακ έτσι, τσακ έτσι. Έλα Μαριλίζα. Μην είναι και Μαριλίζα να τους δυο. Εντάξει. Έλα Μαριλίζα. Ναι, θέλω να θα μας χωρέσει το δαψί. Όχι, να τις βάλουμε συγυρισμένοι και να μας χωρίσει. Να τις βάλουμε τη μια δίπλα από την άλλη. Μόνα μου, τώρα είσαι νουρούι. Ακούσαμε. Έλα. Wow, η Νικόλη βρει τόπο να το βάλει. Εσύ για μένα που εσύ έχεις σειρά. Δικό σου Ναι. χωριό. Πειράζει, έμεσε ο φεγγαράκι, δεν πειράζει. Να φαγωθεί και εκείνη. Λοιπόν, το υπόλοιπο είναι να το ανοίξεις ένα φύλλο ή δύο, δεν μπορεί να κάνεις. Τον είναι το ζυμάρι μασούλο. Όχι, έχει άλλο ένα. Α, μοίρασες το στη μέση. Μα μπορεί να το... Τι, να το κάνεις σωστό και να το διπλώσεις. Ναι. Να βιαστούμε. Θα φάω και μακαρούνες. Θέλω να έρθει ο βαβάς. Δεν θα έρθει, δεν θα έρθει. Έλα Νικόλ μου. Τους 12 θεούς του Ολύμπου που ξέρεις. Άσχημα. Α, ξεκίνα. Ποιος είναι ο αρχηγός. Δίας, Ήρα, ο Δίας είναι ο αρχηγός όλων των θεών, Και κρατεί των κεραυνών. των κεραυνών, που ελέγχει τον καιρό. Μάλιστα. Ήρα. Η θεά της οικογένειας. Μπράβο. Της αιστείας. Της οικογένειας. Πάρα. Και έριξε φίδια στον Ηρακλή. Που τελικά μόλις τον είδε, δεν ήξερε ότι ήταν δικός της. Ήταν του Δία, αλλά της άλλης του, της γυναίκας. Εξυπνάδας και το γραμμάτος και του πολέμου. Ο Άρης. Α, νομίζω έπαιζε ο Άρης. Ο Άρης είναι θεός του πολέμου. Μάλιστα. Αγγελιαφόρος. Ο Ερμής. Ο Ερμής για τις κατασκευές. Έφεστος. Για τη μουσική και το φως. Α, είπα τον. Ο Απόλλωνας. Ο
Ο Απόλλωνος για το γλέντι, για τη χαρά, τη διασκέδαση. Μιχάλη, να ανοίξεις το Όχι, μικρόφωνο. δεν τον ξέρω, είναι Έλα. Θεός. Έλα. Είναι Θεός. Ο Διόνυσος. Να κάνεις. Μπράβο. Είναι Θεός ο Διόνυσος. Ο Διόνυσος, να το μάθεις καλύτερα. Να κάνεις. Για το κυνήγι, Η Άρτεμι. η Άρτεμις. Ποιον αφήσαμε πίσω, Τον Άδη. είπαμε τον. Δεν είπαμε τον Δήμητρα. Άδη. Α, για τη Γεωργία. Δήμητρα. Δεν είπαμε Δήμητρα. τον Άδη. Τον Άδη δεν Α, ναι, του κάτω κόσμου. Άντε, μια χαρά. Ο Μιχάλη. Άδης. Έλα. Και της θάλασσας. είναι Ποσειδώνα. Τόσα μας έμειναν. Μάλιστα. Λοιπόν, Ο Διόνυσος, μάνα μου. φαίνω το διπλό σου. Αφού είναι Θεός ο Διόνυσος. Έχεις δονικά. Άστο το επειδή μου λέει επικίνδυνο να κάνουμε στο χέρι, εντάξει. Μου λέει επικίνδυνο. Πώς είπε όχι. Παππούγκλα, πιάσεις το. Πιάσεις το. Να έχω δουλειά τώρα, αφού γυρίζω βίντεο. Μαριλίζα μου, να τις μετρήσεις τις που κάναμε. Ναι, πέρα μου τώρα, μπήκε όλη η γέμιση τώρα. Ναι, ανοίξαμε ακόμα ένα φύλλο και θα τις διπλώσουμε. Μάλιστα. Κάναμε αρκετές πάντως. Με διαφορετικό τρόπο τώρα. Εντάξει. Με ένα φύλλο γέμισε στο μισό και το σκέπασες με το άλλο μισό. Ωραία. Α, κόψιμο. Φίλες μου, αν δυσκολεύεστε φύλλο, Υπάρχει και η μηχανή για το φύλλο. υπάρχει και η μηχανή, αλλά και στο χέρι με γνωρίζετε. Να φτιάξετε τις δικές σας ραβιόλες. Μπόλικες. Να. Τι θα κάνεις τώρα για το ζυμαρούι. Τούτα τα μικρά θα τα βάλω σε ένα δίσκο να στεγνώσουν για κάποιες μέρες, μέσα τα αφήνω και στεγνώνουσι και μετά τα κάνω ή με το γάλα που έχω το γαλότρι ή με το νερό και τρίμμαν από πάνω. Εμείς στην Κύπρο τα λέμε τουμάτσα, ήδη έχω Μιχάλη από τούτα, από ξεραμμένα. Τούτα Τι είναι αυτό? είναι τουμάτσα, Α, τα προηγούμενα. οι χιλοπίτες, Από προηγούμενη. τις έχω στεγνώσει και χρησιμοποιώ τις Σαν μακαρόνια. σαν μακαρόνια. Εδώ. Τώρα τι θα κάνουμε. Έχουμε βράσει το κοτόπουλο και μέσα στο ζουμί θα κάνουμε τις ραβιολίτσες. Τι θα Βάλουμε κάνεις? λίγο αλατάκι να χρειάζεται. Βάλεις δύο ναρατάκι λοιπόν. Επειδή έβαλα και εγώ βράσα το κοτόπουλο, μπορεί να μην θέλει πολύ. Μόλις κοχλάσει θα ρίξουμε μέσα τις ραβιόλες. Δεν θα τις κάνουμε όλες. Έβαλα λίγο αλευράκι Αυτές θα μπουν στον στην κατάψυξη. κατάψυξη. Ναι, θα βάλω ακόμα λίγες, διότι δεν θα τις κάνουμε όλες. Και θα πάνε στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη μόλις παγώσουν θα τις μεταφέρω Βάλεις σε σακουλάκι. σακουλάκι όπως σας έχω δείξει προηγουμένως. Μέσα σε 1-2 ώρες θα παγώσουν και θα τις βάλουμε στο σακουλάκι μας. Όπως δείχνω εδώ. Όπως είναι έτσι. Ακριβώς. Θα μπουν στην κατάψυξη. Έχει κοχλάσει ο ζωμός. Μιχάλη, βάλουμε και τον αποσμητήρα. Έλα, βάρτε μέσα. Θα τις ρίξουμε μέσα. Πρέπει να κοχλάζει. Αν φίλες μου δεν θέλετε να βάλετε κοτόπουλο, μπορεί να βάλετε το νεράκι σας. Και να τις κανένα κάνετε. ζωμό κότας. Αν θέλουν να βάλουν ζωμό, θα βάλουν ζωμό. Δεν κολλούνε μέσα στο ζεστό. Όχι, γι' αυτό έχουμε το ζεστό. Και περίπου πόσα λεπτά πρέπει να μείνουν μέσα στο κοχλαστό αυτό ζωμό. 10 με 15 λεπτά, δεν τα ώρες πολύ. Επιπλέον, α. Επιπλέον. Να κοχλάσει. Ωραίες, α. Ναι. Λεπτοφύλλων, ανάλαφρες. Δεν τι ωραίες. Ναι, μετά από 7 λεπτά. Δεν ανοίγουν. Όχι. Είναι εξαιρετικές. Ωραία γέμιση. Με ελαφρύ λεπτό φύλλο. Και έχεις δείξει στις φίλες και στους φίλους πώς να φτιάχνουν μεγάλο φύλλο σήμερα. Ναι, μεγάλον ακόμα θα δείξω και πιο μεγάλο που είναι σαν τραπεζομάντιλο. Μεγάλο, με πάνω σε μεγάλο ξύλο. Πρέπει να πάμε στο τραπέζι, κάτω. Ναι. Αντώνη, έρθει να δω και άμα να μου γίνεις και φάνα. Δεν έφανα ακόμα, ρε. Δηλαδή στα 15 λεπτά 15 περίπου. λεπτά είναι έτοιμες. Εξαιρετικές ραβιόλες. Βάρτους, τρώμε το. Είναι τι ωραίες, ούτε ανοίξα. Μια χαρά. Σε λίγο ζωμό. Έλα ρίξου σε λίγο τρίμα. Το μικρό είναι εμένα και το μεγάλο είναι εσένα. Ναι. Φίλες μου και φίλοι μου, κάντε αυτές τις ωραίες ραβιόλες, απολαύσετε τις. Ραβιόλες από την Ελίζα με πολύ αγάπη. Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες. Φτιάξτε τες, απολαύστε τες. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας.